Εδώ έχω την G7 Game Console, προσωπικά η δική μου κονσόλα, αυτή που έχω κοντά στην τηλεόρασή μου και την απολαμβάνω τις νύχτες που ριλαξάρουμε. Λοιπόν, και θα σας παρουσιάσω, να σας πω εν μέρη με λίγα λόγια ποιες οι διαφορές αυτών των δύο. Αυτή είναι 3 ίντσο, αυτή είναι 3,5 ίντσο. Εμένα προσωπικά μου άρεσε το στυλ της, διότι είναι πιο λεπτή. Είναι πιο λεπτή και με λίγα περισσότερα παιχνιδάκια. Αυτή έχει έναν πόντο, ένα σχεμ πάχος, αυτή έχει 2. Δεν είναι εξαιρετικά, δεν μπορείς να την πεις αυτή χοντρή, αλλά αυτή είναι έτσι slim στυλάτη κονσολίτσα. Με τα arrow keys εδώ, να είναι σε αυτόν τον κύκλο, είναι πιο εύχριστα, μπορώ να πω. Όχι πως αυτής είναι και πολύ κακά, απλά αυτής είναι, το arrow keys είναι έτσι ενσωματωμένο ωραίο εδώ. Λοιπόν, ανάβει από εδώ, η ένταση ήχου για να ρυθμίζουμε την ένταση του παιχνιδιού, να μην ενοχλούμε τους άλλους. Ακουστικά στο πίσω μέρος μπορούν να μπουν 3,5 mm, φόρτιση με USB, micro USB, αυτό. Και η μπαταρία της είναι ενσωματωμένη, έχει εξαιρετική διάρκεια μπαταρίας, παίζεις πάνω από 6 ώρες παιχνιδιού. Εγώ δεν θυμάμαι πότε τη φόρτισα τελευταία στιγμή. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα στη συσκευασία. Στη συσκευασία συμπεριλαμβάνονται επίσης ένας έξτρα μοχλός. Σε αυτήν την κονσόλα δεν τον έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, η αλήθεια. Είναι για παιχνίδια τα οποία μπορούν να παίζουν 2 παίκτες, δεν θα έλεγα ταυτόχρονα. Απλά παίζει πρώτα ο ένας και μετά ο άλλος, ή μπορούν να παίξουν και στην τηλεόραση εφόσον το ενώσουν το συγκεκριμένο παιχνίδι ή σε οθόνη υπολογιστή με αυτά τα AV cables. Λοιπόν, έχουμε καλώδιο φόρτισης. Αυτά είναι λίγο πιο ακριβή από τη SAP 400 Games. Αυτή έχει 600 παιχνιδάκια. Πάνω κάτω έχουν την ίδια φιλοσοφία στο παιχνίδι. Χαμηλώνουμε την ένταση. Το start είναι εδώ. Και εντάξει, όπως και σε όλες τις κονσόλες αυτές, το Super Mario είναι το δημοφιλέστερο παιχνίδι. Οθόνη, όπως σας έχω προαναφέρει, είναι μισή ίντσα πιο μεγάλη από την SAP. Εντάξει, πολύ ωραία εύχριστα κουμπιά που σας έχω αναφέρει. Και δική μου, αν δείτε ότι είναι λίγο καταρμένη, είναι λόγω της κακής χρήσης που ισκάμω. Είμαστε παραπάνω από τα μωρά οι μεγάλοι. Η οθόνη είναι καλή, αδικά την κονσόλα του λίγο το βίντεο που τραβώ τώρα, διότι εντάξει, όσον και να πεις, πάμε για άλλα. Εδώ είναι, αυτό το κουμπί είναι το reset, βγαίνει από το παιχνίδι, το χαμηλώνουμε, επιλέγω English Language και όπως βλέπετε υπάρχουν κάτω, πάει έναν το παιχνίδι. Αν το κάνεις στα δεξιά πάει 8-8, αλλάζει έτσι. Έχει περισσότερα παιχνιδάκια όντως, οι διαφορές τους δεν είναι τρομακτικές, δηλαδή αν θέλει υπάρχει μια διαφορά τιμής σε αυτό. Μπορεί κάποιος κάλλιστα να πει, γιατί να πάρω αυτήν την κονσόλα που είναι 10-15 ευρώ, σχεδόν, δεν λέω 15, και να μην πάρω αυτή. Εντάξει, δεν είναι τρομακτικές οι διαφορές, όμορφη και αυτή, αλλά αυτή προσωπικά εμένα του Νίκου μου άρεσε λόγω των arrow keys εδώ και το ότι είναι λεπτή, μπαίνει στην τσέπη, είναι φανταστική. Αυτό είναι το Adventure Island. Υπάρχουν τα δημοφιλή παιχνιδάκια όπως τα Tetris, το Super Mario, το Contra. Αυτά είναι σαν μια παραλλαγή του Wonder Boy, μπορώ να πω. Όπως σας έχω αναφέρει, πάνω κάτω οι κονσόλες όλες αυτές είναι σχεδόν οι ίδιες. Είναι καλή ποιότητα, διαφορετικά δεν θα τις έφερνα. Δεν μου αρέσει να φέρνω κακής ποιότητα
ηλεκτρονικά. Τώρα έχω πάρει και skateboard. Θα βρείτε 200 παιχνιδάκια περισσότερα σε αυτήν την κονσόλα. Εμένα, όταν παρουσιάζω ένα βίντεο, μου αρέσει να λέω την πραγματικότητα. Όχι βίντεο που το παρουσιάζω σαν Θεό. Αλλά σου έχω πει ότι δεν θα το έκανα εισαγωγή αν δεν ήταν καλό. Έχει εκπληκτική οικονομία στην μπαταρία. Πάμε να δούμε λίγα κι άλλα. Το 1942. Αυτό εντάξει. Τα παιδιά δεν ξέρουν έτσι παιχνίδια. Θυμόμαστε τα εμείς που είμαστε πιο μεγάλοι. Αλλά είναι ενδιαφέρον τα παιχνίδια όμως. Εμείς τα θυμόμαστε. Και έχει και το 1942, υπάρχει και τον Γκάλακα σε αυτούς που θέλουν να... Τα Rockies είναι πάρα πολύ καλύτερα από την προηγούμενη κονσόλα. Είναι λειτουργικά και οι άλλοι. Προσωπικά είναι η προσωπική μου γνώμη εμένα. Διότι και με τις δύο κονσόλες παίζω. Elevator. Και ποιος δεν θυμάται το Elevator. Χαρακτηριστική μουσικούλα. Το Chip and Dale. Υπάρχουν και άλλα παιχνίδια, όπως το Tetris, θυμάστε το. Διασκεδαστική κονσόλα. Έφατυχε. Αυτή ήταν η κονσόλιστσα μας, παιδιά. Εύχομαι να σας βοήθησα να επιλέξετε ή να δείτε από κοντά περί τίνος πρόκειται. Εντάξει, είναι ένα ωραίο πράγμα να βλέπεις στην περιγραφή του κάθε προϊόντος ένα βιντεάκι έστω και ερασιτεχνικό σαν αυτό. Δεν είμαστε επαγγελματίες στα βίντεο, απλά ενημερώνουμε τους πελάτες, τους δικούς μας. Εντάξει, λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι ο Νίκος από τη 7 Stars Electronics. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.